Κύριε Δήμαρχε, Γιώργο Τρεφωνίτη, Δημήτρη Ψωμάνη, φίλες και φίλοι, αγαπητοί συμπολίτες, δεν σας κρύβω ότι μου προκαλεί ιδιαίτερα έντονα συναισθήματα η απόψινή συγκέντρωση στην οποία με τιμάτε με την παρουσία σας ως υποψήφιο βουλευτή της Μεγάλης Δημοκρατικής Παράταξης. Από εδώ, από τη Φιλιππιάδα, ξεκίνησα την ενασχόλησή μου με τα κοινά. Εσείς με καταξιώσατε και με εκλέξατε 2 συνεχείς θητείες δήμαρχο. Και εσείς είμαι σίγουρος πως θα μου δώσετε το εισιτήριο για την είσοδό μου στη Βολή των Ελλήνων, όπου και με περιμένουν σημαντικές προκλήσεις για προσφορά σε αυτόν τον τόπο. Στη Φιλιππιάδα που γεννήθηκα, μεγάλωσα και προσέφερα όσα περισσότερα μπορούσα και έπρεπε να κάνω για τον τόπο μου και φυσικά σε όλο τον νομό Πρέβεζας, τον οποίο γνωρίζω πολύ καλά και οι περισσότεροι από εσάς θα θυμάστε ότι ξεκίνησα την πορεία μου στα κοινά ως εκλεγμένο νομαρχιακός σύμβουλος σε χρόνια δύσκολα και ιδιαίτερα απαιτητικά. Θα ήταν εκ του περισσού να αναφερθώ στις προσπάθειες που έκανα για τον τόπο μας και το αποτέλεσμα που είναι ήδη γνωστό. Γνωριζόμαστε και σας οφείλω μια ειλικρινή εξήγηση για το πώς κατέληξα να πω και πάλι στη διαδικασία εκλογών και το τι προσμένω σήμερα με την προσπάθεια που κάνω εγώ και όλοι εσείς να είμαι στην επόμενη Βουλή των Ελλήνων. Στρατεύτηκα σε αυτή την προσπάθεια εκτιμώντας την κρισιμότητα των εκλογών της 25ης Ιανουαρίου που θα ορίσουν το μέλλον της πατρίδας μας για τις επόμενες δεκαετίες. Έχοντας λοιπόν την εμπειρία της τοπικής αυτοδιοίκησης, θεώρησα χρήσιμο να μπω σε αυτή την εκλογική βάσανο με μοναδικό σκοπό να προσφέρω και να συνεισφέρω και εγώ στην ανάπτυξη της περιοχής μας. Σας μιλάω με το χέρι στην καρδιά, γιατί όπως προανέφερα όλοι γνωριζόμαστε και επιπλέον δεν είμαι ως άνθρωπος και ως πολιτικός ο επιδιώκων της εντυπώσης. Πάντα με ενδιέφερε και τώρα πολύ περισσότερο με ενδιαφέρει η ουσία. Και η ουσία είναι ότι όλοι μαζί πρέπει να συνοηθούμε και να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για τον τόπο μας. Και είναι σίγουρο πως μπορούμε αυτόν τον στόχο να το πετύχουμε. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στην πιο κρίσιμη καπή της μεταπολιτευτικής πολιτικής ιστορίας της πατρίδας μας. Σε αυτήν ακριβώς τη χρονική συγκυρία μου έγινε η τιμητική πρόταση από τον Πρωθυπουργό μας Αντώνη Σαμαρά να συστρατευτώ και να προσφέρω με όλες μου τις δυνάμεις την προσπάθεια για το μέλλον της πατρίδας μας, για το αισιόδοξο μέλλον των γενιών που έρχονται. Με αίσθημα ευθύνης ανταποκρίθηκα στο κάλεσμα και είμαι σήμερα εδώ ανάμεσά σας για να σας μεταφέρω μήνυμα αισιοδοξίας για την εκλογική πορεία της παράταξής μας, αλλά πρωτίστως μήνυμα αισιοδοξίας για το μέλλον της πατρίδας μας, που πρέπει τώρα να κάνει ένα βήμα μπροστά και να μην μπλέξει σε πισωγυρίσματα στα οποία με μαθηματική ακρίβεια οδηγούν οι εξαγγελίες των αντιπάλων μας. Να είμαστε αυτοί που θα εγγυηθούμε την ομαλή συνέχεια της πατρίδος και θα δώσουμε το μήνυμα υποστήριξης και εγγύησης των αποτελεσμάτων των προσπαθειών που έγιναν για τον νομό μας μέχρι σήμερα από όλους τους παράγοντες και τους φορείς. Γι' αυτό και είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση εκπροσωπώ την μεγάλη παράταξη της Νέας Δημοκρατίας
η οποία στα δύσκολα έδειξε την εθνική της αποστολή και ήταν αυτή που έσωσε τη χώρα μας από τη σίγουρη χρεοκοπία, με την οποία ακόμη και σήμερα φλερτάρουν οι αντίπαλοι μας. Δυστυχώς, φίλες και φίλοι, όταν ανέλαβε τη διακυβέρνηση της χώρας η παράταξή μας με πρωθυπουργό τον Αντώνη Σαμαρά, αυτή βρισκόταν στο χείλος του γκρεμού και οι προσπάθειες που έκανε ο ελληνικός λαός σήμερα μπορούμε να υπερηφανευτούμε πως έπιασαν τόπο και πλέον μπορούμε να καυχόμαστε πως τα καταφέραμε. Τώρα λοιπόν όλοι μαζί πρέπει να δώσουμε τον κρίσιμο και καθοριστικό αγώνα για να διασφαλίσουμε τα κεκτημένα και να μην αφήσουμε την προσπάθεια να πάει χαμένη. Είμαι σίγουρος πως κανείς μας δεν θέλει να πάει η προσπάθεια χαμένη και αυτό το μήνυμα τις μέρες που απομένουν έως την Κυριακή θα προσπαθήσουμε να φτάσει παντού. Φίλες και φίλοι, θα μου επιτρέψετε να κάνω μια περιληπτική αναφορά στην κατάσταση που επικρατεί σήμερα στο νομό Πρέβεζας, η οποία εν πολλοίς θα καθορίσει και το δικό μου πλαίσιο δράσης με την ιδιότητα του βουλευτή. Είναι λυμμένη η απόφαση για την κατασκευή του νέου νοσοκομείου Πρέβεζας. Και εδώ να αναφέρω την προσπάθεια που έγινε και έφτασε αυτή η δέσμευση του βουλευτή μας, του κυρίου Τσομάνη. Εμείς πρέπει να την κάνουμε πράξη και σε αυτή εδώ τη συνάντηση δεσμεύομαι πως ως βουλευτής του νομού θα το πράξω. Το θέμα της δημόσιας υγείας είναι το μεγάλο στίχημα για τα επόμενα χρόνια και έχω ήδη αποφασίσει τις προσπάθειες που θα γίνουν και τοπικά για αυτό το θέμα. Να είμαι μπροστάρης με όσες ευθύνες αυτή η απόφαση συνεπάγεται. Παράλληλα, η ενασχόληση με την πρωτοβάθμια υγεία σε επίπεδο κέντρων υγείας, Φιλιππιάδας, Θεσπρωτικού, Πάργας, Καναλακίου είναι επιβεβλημένη. Θα έχουμε τη δυνατότητα να μετενσαρκώσουμε χρήσιμες και άμεσα υλοποιούμενες προτάσεις, να κάνουμε διακριτά το καλύτερο αποτέλεσμα στη λειτουργία των κέντρων υγείας που θα έχει ευθεία αναφορά στον πολίτη που δυστυχώς σήμερα πολλές φορές ταλαιπωρείται. Στη χρονική συγκυρία που γίνονται εκλογές και αρχίζει η νέα κοινοβουλευτική περίοδος, έχουμε μπροστά μας πολλές προκλήσεις ανάπτυξης και τις ευκαιρίες που αυτές δίνουν θα πρέπει με κάθε τρόπο να αξιοποιήσουμε. Για μένα ο όρος πρωτογενής τομέας δεν είναι σχήμα λόγου. Είναι πορεία ζωής και η πρόκληση της πρόοδου θα πρέπει να θεωρείται και είναι το προσωπικό πολιτικό στίχημα. Άπειρες οι δυνατότητες ανάπτυξης της γεωργίας και της κτηνοτροφίας σε όλο το έδρος του νομού Πρέβεζας. Έχουμε τα στοιχεία και είναι τώρα η ώρα για το μεγάλο άλμα. Παράλληλα, δεν λησμονώ το δώρο της φύσης προς τον νομό μας. Το μοναδικό βιότοπο Αμβρακικού, ο οποίος είναι πηγή ζωής όχι μόνο για τον νομό Πρέβεζας, αλλά και τους όμορους νομούς, τον όμορο νομό Άρτας και τον Λακανανία. Είχα την τύχη ως δήμαρχος να μετέχω στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΤΑΝΑΜ, γεγονός που έχει αυξήσει την ευαισθησία για το θέμα αυτό. Εξίσου σημαντική και καθοριστική η πρόκληση της τουριστικής ανάπτυξης του νομού Πρέβεζας, που κατά γενική ομολογία κάνει σημαντικά βήματα προόδου, θα τα χαρακτήριζα άλματα και αυτά ακριβώς θα δώσουν τον βηματισμό και της δικής μας προσπάθειας. Και εδώ οφείλουμε να αναγνωρίσουμε την ουσιαστική προσπάθεια που έχει κάνει η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας και προσωπικά ο Αντιπεριφερειάρχης Στράτος Ιωάννου. Είναι αυτονόητο πως ως βουλευτής θα είμαι δίπλα του και φυσικά μαζί
θα αναλάβουμε και νέες ουσιαστικές και χρήσιμες πρωτοβουλίες. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στην περίοδο που η αισιοδοξία και ελπίδα για την πατρίδα μας και για τον τόπο μας δεν είναι και δεν μπορεί να είναι σχήμα λόγου. Το αντίθετο, το αισιόδοξο τοπίο που δημιουργείται αποτελεί την στέρεα βάση για να κινηθούμε όλοι μαζί, να συνοηθούμε και να φέρουμε εντυπωσιακά αποτελέσματα. Είμαστε καταδικασμένοι να πετύχουμε και θα πετύχουμε. Και εδώ θέλω να καταθέσω κάτι που με αφορά. Στη μακρά πορεία μου στα κοινά έχω δηλώσει και είμαι φανατικός οπαδός της συνεννόησης, την οποία θεωρώ απαραίτητη υποδομή για να γίνει το κάθε βήμα μπροστά, για μια κοινωνία και οικονομία που θα εγγυάται δικαιοσύνη, ανάπτυξη, ευημερία, ευνομία και πρόοδο. Και έτσι θα λειτουργήσω για να κλείσω αυτή την παρέμβασή μου με αυτή την διαβεβαίωση, αλλά και με την βεβαιότητα ότι την Κυριακή το βράδυ η παράταξή μας θα είναι η νικήτρια των εκλογών. Και ο Αντώνης Σαμαράς και πάλι πρωθυπουργός. Φίλες και φίλοι, άφησα για το τέλος τη σημαντικότερη αγωνία που αφορά τα εθνικά μας θέματα, με έντονο τον προβληματισμό που είναι και δικό σας και αφορά στο πώς δεν μπορούμε να μιλάμε για όλα αυτά τα θέματα αν δεν έχουμε διασφαλισμένη την εθνική μας οντότητα και αν δεν είναι πρώτο μέλημά μας η εξασφάλισή της. Παράλληλα με την αγωνία μας για το προσωπικό μου μέλλον, για το προσωπικό μας μέλλον, θα πρέπει να έχουμε πολύ ψηλά το μέλλον της πατρίδας μας, τις εθνικές μας υποχρεώσεις, για τις οποίες επιθυμώ μεγάλο μέρος από τη συνολική δραστηριότητά μου να αφιερώσω. Πάμε λοιπόν όλοι μαζί για τη μεγάλη νίκη, τη νίκη της Ελλάδας, τη νίκη των επόμενων γενεών. Άστε καλά. Ευχαριστώ.